Πριν από 64 χρόνια, ο Τένεσι Βίλιαμς έγραψε ένα θεατρικό έργο, οι γραμμές του οποίου διέσχισαν τα λιγότερο φωτισμένα δωμάτια της ανθρώπινης ψυχής. Το έργο αυτό λέγεται «Ο γυάλινος κόσμος» και δυστυχώς αυτά που γράφει μέσα συμβαίνουν ακόμα. Είναι η ιστορία της Λόρα Wingfield, μιας νεαρής κοπέλας η οποία, έχοντας μια μικρή αναπηρία, βρίσκει καταφύγιο στο γυάλινο κόσμο μιας βιτρίνας με κρυστάλλινες μινιατούρες. Ώσπου κάποιο βράδυ, σε ένα δείπνο προξενιό που οργανώνει η μητέρα της για να την παντρέψει, μπαίνει ξαφνικά στη ζωή της ο Τζιμ Οκόνορ, ο έρωτας των εφηβικών της χρόνων. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, ζούμε κρυμμένοι στους μικρούς γυάλινους κόσμους μας. Όμως το πρόβλημα με το γυαλί είναι ότι όσο προσεκτικοί κι αν είμαστε, σπάει πάρα πολύ εύκολα. Είμαστε όλοι ψυχές από γυαλί που τις εμπιστευόμαστε στα χέρια των άλλων. Θα είναι προσεκτικοί. Ή μήπως είναι καλύτερα να τις κρατήσουμε κλειδωμένες σε κάποιο ασφαλές μέρος. Από τότε που ο Θεός μας έφτιαξε κατ' εικόνα και καθομοίωση, όλοι οι άλλοι προσπαθούν να κάνουν το ίδιο. Το πρόβλημα όμως είναι ότι αν κοιτάζεις τον καθρέφτη των άλλων, ότι μερικές φορές δεν ξέρεις ποιος είναι ο πραγματικός σου εαυτός και ποιος η αντανάκλαση. Είμαστε αυτά που κάνουμε. Αλλά ποιοι είμαστε τελικά όταν τον περισσότερο καιρό της ζωής μας τον περνάμε κάνοντας αυτά που περιμένουν οι άλλοι? Άνθρωποι, ψυχές φτιαγμένες από γυαλί. Στην πορεία των ζωών μας συναντάμε χτυπήματα. Καθένας μας πάει σε διαφορετικά σημεία. Και μας μένουν ελαττώματα. Κάτι σαν την αναπηρία της Λόρα Wingfield. Άλλοι ζητάμε καταφύγιο σε γυάλινους κόσμους. Και άλλοι πολεμάμε να διαφυλάξουμε το δικό μας γυάλινο κέρας. Εκείνο το μοναδικό χαρακτηριστικό που κάνει τον καθένα μας να ξεχωρίζει από όλους τους άλλους. Μερικές φορές το χάνουμε και παραδιδόμαστε στην ισοπαίδωση της ομοιομορφίας. Και άλλες φορές το ακολουθούμε και χαράζουμε δικά μας μονοπάτια. Γιατί ακόμα κι αν συνήθως λάμπουμε στο φως των άλλων, ακόμα κι αν το γυαλί σπάει εύκολα, πολλοί από εμάς ζούμε με την ελπίδα ότι θα καταφέρουμε να νικήσουμε ολόκληρο τον κόσμο με μόνο μας όπλο ένα μικρό κομμάτι εύθραστο γυαλί.